Τι ισχύει γενικά για το λαγοκέφαλο? Θα μας φάνε όλους ζωντανούς? Πάμε στον επόμενο. Είναι κανίβαλοι? Αυτό το πράγμα δεν υπάρχει. Μέχρι και κάμερες τρώνε. Που τρώει την παντόφλα ρε ο άλλος. Και από τεχνητά, άστο. Τρώνε και κάνα καμάκι που και που. Έλα εδώ. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε 5 πράγματα για τους λαγοκέφαλους, να ξεκαθαρίσει λίγο η ιστορία. Δεν τελειώνουνε ρε παιδιά, δεν τελειώνουνε, είναι απίστευτο, απίστευτο. Τα πράγματα είναι σοβαρά. Για δείτε, δείτε χταπόδια, να. Σίγουρα πάντως δεν ήρθανε για να φάνε κανέναν άνθρωπο. Κοιτάξτε εδώ πόσα έχει από κάτω, κοίτα εδώ. Εδώ κοίτα. Παιδιά καλησπέρα. Σήμερα θα δούμε ένα διαφορετικό βίντεο. Ένα βίντεο που δεν αφορά εταιρείες και προϊόντα. Θα είναι στα ελληνικά λοιπόν. Το οποίο έχει σκοπό να τονίσει ένα αρκετά έντονο πρόβλημα της εποχής, το οποίο δυστυχώς δεν είναι κάτι που εμφανίστηκε τώρα, απλά τώρα έτυχε να δαγκώσει μια κακόμοιρη γυναίκα στο δάχτυλο, την κακομοίρα, και να πάρει διαστάσεις. Ναι, μιλάμε για τους λαγοκέφαλους. Το πρόβλημα υπάρχει εδώ και πάρα πολύ καιρό, χρόνια θα έλεγα, δεκαετίες θα έλεγα. Απλά επειδή πέρναγε στην αφάνεια, πήρε τεράστιες διαστάσεις, σαν ένας καρκίνος της θάλασσας θα έλεγα, το οποίο επιβαρύνει κατά πολύ το περιβάλλον και εμάς κατά συνέπεια, εμάς τους ψαράδες, τώρα και τους λουόμενους και τα δάχτυλα των λουόμενων, έτσι. Αλλά ακούστε τώρα πώς πάει το πράγμα. Δεν είναι ότι ήρθαν οι λαγοκέφαλοι να μας φάνε, σε καμία περίπτωση, έτσι. Τώρα άμα τους κουνάς το δαχτυλάκι μέσα στη μούρη, βέβαια καμιά φορά μπορεί να γίνει και μη εσκεμμένα. Εσύ να κάνεις τον μπάνιο, να έρθεις ένας δαγκός, εντάξει. Αλλά έχω δει και κάτι ήρωες που βάλανε δάχτυλο στη μούρη τους και φάγανε τη δάγκα. Εντάξει, τι να κάνεις εκεί πέρα ρε φίλε. Ωστόσο, το πραγματικό πρόβλημα είναι αυτά τα ψάρια, οι τόνοι, χιλιάδες τόνοι αυτών των ψαριών που υπάρχουν στη θάλασσα τρέφονται με κάτι, και αυτό το κάτι συνήθως είναι κάποιοι οργανισμοί οι οποίοι αποτελούν τροφή για μας, κατά δεύτερο λόγο εννοείται, και κατά πρώτο λόγο για τα γηγενή είδη της Ελλάδας. Το θέμα είναι λοιπόν ότι όλη αυτή η τροφή που καταναλώνουν στερείται από άλλα είδη και σαν χωροκατακτητικό είδος παίρνει τη θέση άλλων ειδών εκεί που εγκαθίσταται, και εγκαθίσταται πολύ εύκολα. Βρίσκομαι Μεσσηνία, ήρθα σήμερα, βασικά έχω έρθει για διακοπές και έχω φέρει και το σκάφος να ευχαριστώ ψάρεμα. Τι ψάρεμα ρε παιδιά. Ακούστε, ψάρεμα ευχαριστιέμαι, απλά όχι με τα είδη που θα ήθελα. Οκ. Λοιπόν, στο διατάφτα σήμερα έκανα ένα ψάρεμα λαγοκέφαλων. Το αποτέλεσμα ήταν τρομακτικό. Από ένα μόνο σημείο, σε ένα μόνο σημείο εδώ στα 30 μέτρα, έβγαλα πάνω από 100 ψάρια. Είναι φοβερό. Και δεν θέλω να παρεξηγηθώ, έτσι. Αυτό το βίντεο και τα ψάρια που έβγαλα δεν έχουν σκοπό ούτε να... Εννοείται δεν θεωρώ ότι κάποιος μπορεί να θεωρηθεί ψαράς βγάζοντας πολλούς λαγοκέφαλους, όχι. Ότι συνεισφέρει όμως ως ένα βαθμό στο υποθαλάσσιο περιβάλλον, αυτό είναι αλήθεια. Όταν βγάλεις ένα ψάρι 2-3 κιλά, αυτά τα 3 κιλά κρέατος θέλουν κάθε μέρα τροφή για να συντηρηθούν. Ωραία. Οπότε άμα το βγάλεις αυτό μέσα από το νερό, έχεις βγάλει ένα τρίκιλο ψάρι που θέλει κάποια αλφα ποσότητα τροφής την ημέρα. Αυτό. Οπότε έβαλε ένα μικρό λιθαράκι. Δεν σημαίνει ότι έσωσα τον πλανήτη σε καμία περίπτωση. Δεν είναι ούτε καν ένας κόκκος άμμου στο πραγματικό πρόβλημα που υπάρχει αυτή τη στιγμή.
τι θέλω να τονίσω, ότι όταν έχετε την ευκαιρία, όσο περισσότερους μπορείτε να βγάζετε, ας τους βγάζετε. Εντάξει, αυτό το πρόβλημα είναι τεράστιο. Ο κακομοίρης, ο επαγγελματίας, θέλει να πάει να κάνει ένα μεροκάματο και βρίσκει δίχτυα σκισμένα, παραγάδια χωρίς ούτε ένα αγκίστρι πάνω. Εντάξει, αυτοί οι άνθρωποι θέλουν να ζήσουν από αυτό, έτσι. Εμείς απ' την άλλη, οι ερασιτέχνες, χαλάμε ένα σκασμό λεφτά σε εξοπλισμό, ο οποίος φυσικά έχει και τους ανάλογους φόρους και ενισχύει και το ταμείο του κράτους. Και εμείς πάμε να κάνουμε το χαβαλέ μας, να πιάσουμε ένα ψαράκι να φάμε. Αυτό δεν τρώγεται. Οπότε λοιπόν, πάμε να δούμε τι έγινε σήμερα. Σε κάθε περίπτωση, αυτό το βίντεο έχει σκοπό απλά να βγάλω όσο περισσότερα ψάρια γίνεται. Σε κάποια φάση χρησιμοποίησα καμάκια απλά για να βγάλω γρήγορα περισσότερα. Θα δείτε τι έκανα, είναι αρκετά έξυπνο. Αλλά ο σκοπός ήταν να βγουν ψάρια έξω από το νερό. Αυτό και μόνο αυτό. Τα ψάρια δεν φταίνε πουθενά. Τα ψάρια κάνουν αυτό που είναι σχεδιασμένα να κάνουν, τρώνε να παραγάγονται, και από τη στιγμή που δεν υπάρχει κάποιος φυσικός θηρευτής ακόμα που να τα τρώει, εκτός από ότι κάπου διάβασα χελώνα καρέτα τα τρώει, αλλά πόσες πια χελώνες καρέτα υπάρχουν να φάνε λαγοκέφαλους. Ωστόσο, όπως είπα, δεν έχει σκοπό το βίντεο να δείξει τι καλός ψαράς είμαι, σε καμία περίπτωση, ή να βασανίσει ζώα, τίποτα. Ο σκοπός ήταν να βγάλω όσο περισσότερα λαγοκέφαλα μπορούσα. Πρώτον, για να ελαφρύνω λίγο το συγκεκριμένο τόπο, και δεύτερον, για να τονίσω, όπως και τόσοι άλλοι ψαράδες, πόσο μεγάλο είναι το πρόβλημα. Και το πρόβλημα είναι τεράστιο. Εντάξει, πάμε να δούμε αυτό το βίντεο. Έχει ενδιαφέρον. Είμαι σε μια βραχονησίδα, σταματημένο στα 30 μέτρα, και κάνω βολές προς τα ριχά, προκειμένου να χτυπήσω καμιά συναγρίδα, καμιά στήρα, με πλάνο flashing garfish. Αυτό όμως που πρόκειται να συναντήσω δεν το περιμένα. Ένα τεράστιο κοπάδι από λαγοκέφαλους πλησιάζει με ιδιαίτερη όρεξη. Πρώτη φορά στη ζωή μου βλέπω τόσο μεγάλο κοπάδι από λαγοκέφαλους. Άντε τώρα να ρίξουμε καμιά σιλικόνη εδώ μέσα. Δεν υπάρχει καμία περίπτωση. Καμία! Σκληρό τεχνητό και ενισχυμένο σκληρό τεχνητό μέχρι να σβήσει ο ήλιος. Θα παλέψω μέχρι να βγάλω και τον τελευταίο από αυτό το κοπάδι. Α δούμε, θα τα καταφέρω ή θα με νικήσουνε. Αλλαγή σε Rushbait 100 της Westing. Ένα πολύ ενισχυμένο τεχνητό, σχεδιασμένο να αντιμετωπίζει πολύ μεγάλα ψάρια, οπότε εδώ δεν θα έχει κανένα θέμα με τα πολύ σκληρά σαγόνια αυτού του ψαριού. Αυτό το ψάρι είναι μόλις το πρώτο από τα πολλά, μα πολλά που θα ακολουθήσουν. Δείτε με τι μανία κυνηγάνε. Παιδιά, μιλάμε για μανία, όχι αστεία. Το θέαμα από τα πολλά επιθετικά ψάρια μου προκαλεί δέος. Ταυτόχρονα καταλαβαίνω ότι υπάρχει μεγάλο πρόβλημα και σκέφτομαι τι μπορώ να κάνω για να βγάλω όσο περισσότερα γίνεται μέσα από το νερό.
από την τρίτη κιόλας βολή, καταλαβαίνω ότι δεν χρειάζεται να ξεμασχαλιάζομαι στις βολές. Μια ψευτοβολή, ίσα ίσα να πάει λίγο πιο μακριά το τεχνητό και αυτό είναι όλο. Μάλιστα σε αυτό το πλάνο θα καταφέρω να καρφώσω 2 ψάρια μαζί. Η μανία που επιτίθονται δεν περιγράφεται και όπως βλέπετε όλο το κοπάδι πάει στα αγκιστρωμένα ψάρια, όμως δεν επιτίθεται στα καρφωμένα ψάρια. Προσπαθούν απλά να πάρουν το τεχνητό το ένα από το στόμα του αλουνού. Το ένα ψάρι θα ξεκαρφωθεί την τελευταία στιγμή. Μία από τις πλέον γνωστές άμυνές τους είναι να φουσκώνουν με νερό για να γίνονται πιο δύσκολα στην κατάποση και να φαίνονται και μεγαλύτερα. Βέβαια στην προκειμένη περίπτωση ρουφάει αέρα και γίνεται ένα δυνατό μπαλόνι. Παρ' όλα αυτά δεν σκάει με τις αλλαγές. Το ένα ψάρι διαδέχεται το άλλο, δεν υπάρχει σταματημός. Και το υπόλοιπο κοπάδι θεατής. Ή όχι μόνο, τι πάει να κάνει αυτό? Επιτέθηκε στην κάμερα. Είναι φοβερό. Οχ, ένα ακόμα. Πάει το housing της κάμερας. Το άτιμο μου έγδαρε το underwater housing. Μιλάμε δεύτερη φορά που το χρησιμοποιούσα. Πάει, άχρηστο. Το έγδαρε. Εδώ όμως βλέπουμε ότι όταν τρώνε σαν τρελά δεν υπολογίζουνε. Πήγε το άλλο να φάει την κάμερα. Είναι δυνατόν? Κι όμως ήταν στο χώρο όπου τρεφόντουσαν, έκανε το Mars. Βέβαια, στους 100 λαγοκέφαλους ο ένας ήταν ευλαμμένος. Αυτός πήγε να φάει την κάμερα. Όλοι οι άλλοι αδιαφορήσανε. Αλλά αυτό δείχνει όμως και έναν βαθμό επικινδυνότητας. Αν πάνε τώρα να φάνε το δαχτυλάκι κάποιου, πρέπει να είναι ο ένας στους 100. Αλλά υπάρχουν και αυτά. Υπάρχουν και αυτά. Πρέπει να τα υπολογίζουμε. Φυσικά και πρέπει. Αλλά δεν είναι ο κανόνας. Η στρατιά λαγοκέφαλων καλά κρατεί. Και εγώ με βολές τους παίρνω έναν προς έναν. Καμιά βολή δεν γυρνάει πίσω χωρίς λαγοκέφαλο. Και τα ψάρια δεν πονηρεύουν. Είναι φοβερό. Δεν καταλαβαίνουν τι γίνεται. Είναι τόσο θρασί που δεν έχουν κανένα απολύτως φόβο. Αυτό μάλιστα δείχνει και το βαθμό του προβλήματος, έτσι. Ας δοκιμάσουμε λίγο απίκο. Δεν νομίζω ότι χρειάζεται να κάνω ανάκτηση. Για να δούμε, θα το φάνε? Είναι απίστευτο. Δεν τελειώνουν. Δεν τελειώνουνε. Και εκεί που κόβουνε ξαφνικά εμφανίζονται. Και δεν ξέρω αν έρχονται άλλοι από άλλα κοπάδια ή αν είναι το ίδιο κοπάδι μοιρασμένο σε 2 βάθη. Ξέρω εγώ. Είμαι στα 30 μέτρα. Δεν είμαι ριχά. Είμαι στα 30 μέτρα και ανεβαίνουν πάνω και κάνουν πάρτι. Είναι φοβερό. Είναι φοβερό πραγματικά. Λίγο ακόμα πίκο με το τεχνητό μπροστά από το γδαρμένο housing. Και τα ψάρια βγαίνουν κομπολόι. Το κοπάδι έχει αρχίσει και μικραίνει. Τα πάω καλά. Μέσα στο κοπάδι υπάρχουν και μεγάλα ψάρια, αρκετά μεγαλύτερα. Ψάρια που πλησιάζουν τα 4 και 5 κιλά. Μάλιστα πολλά τα ξεπερνούν κιόλας.
Ο λαγοκέφαλος για το σουλούπι του δίνει μια πάρα πολύ καλή μάχη. Για εμάς, τους λάτρεις με τα ψεύτικα τεχνητά, είναι ένα υπέροχο είδος για να ευχαριστηθείς ψάρεμα. Μόνο ψάρεμα όμως. Σαν επικηρυγμένο πλέον είδος, καλό είναι να μην τον αφήνουμε ελεύθερο, αλλά να τον αφαιρούμε από τη θάλασσα. Whoa, that's a big mama. Come on. Shit. Δείτε εδώ αυτό το πράγμα. Κι άλλα κομμάτια χταποδιού. Εδώ, ορίστε. Να τα. Φλοκάμια από χταπόδια που ξερνάνε την ώρα που τους σηκώνω. Ως επιτοπλίστων, παιδιά, βλέπω μόνο κομμάτια από χταπόδια. Δείτε εδώ. Δείτε τι έφτιασε. Φαίνεται ότι το χταπόδι είναι το θαλάσσιο πλάσμα που πληρώνει το ακριβότερο τίμημα. Είναι αλήθεια ότι στους περισσότερους λαγοκέφαλους που έχω πιάσει στη ζωή μου, και ειδικότερα σήμερα, τα περισσότερα από αυτά φτύνουνε κομμάτια χταποδιού. Πόσα χταπόδια πια να κρατήσει η θάλασσα? Αν με ρωτάτε προσωπικά, εγώ τα βρίσκω όλο και πιο σπάνια. Αυτό σημαίνει ότι τα χταπόδια υποφέρουν σίγουρα ο πληθυσμός τους από αυτά τα πράγματα. Ω Θεέ μου. Μία με απίκο κάτω από το σκάφος, μία με χαζοβολές λίγο πιο μακριά, τα ψάρια δεν σταματάνε και δεν τελειώνουν. Μιλάμε για αριθμητική υπεροχή ενάντια σε άλλα γηγενή ψάρια. Yeah. Whoa. Okay. Come on. Whoa. Κάποιος επαγγελματίας ψαράς αποφάσισε να βάλει ένα παραγαδάκι, λοιπόν, να το ρίξει, να βγάλει μεροκάματο ο άνθρωπος, ή κάποιος ερασιτέχνης αποφάσισε να ρίξει ένα παραγαδάκι, να βγάλει μερικά ψαράκια να τα φάει με την οικογένειά του. Αλλά δεν υπολόγισε τον λαγοκέφαλο. Αυτός ο λαγοκέφαλος αποφάσισε να κάνει piercing. Πήρε το παραγαδάκιστρο και έφυγε. Συνάδελφε, μη μασάς, εγώ σε καλύπτω. Πήρα εκδίκηση. Έχω κουραστεί με το ψαράκι. Βγάζω, θα δοκιμάσω κάτι άλλο. Παιδιά, άμα δεν σας αρέσει το splatter, καλύτερα να φύγετε από αυτό το βίντεο αυτή τη στιγμή, διότι θα γίνει λίγο πιο κανιβαλίστικο. Θα δοκιμάσω με ένα καμάκι χειρός που έχω φτιάξει να καρφώσω μερικούς δίπλα στο σκάφος. Τι θα κάνω? Θα πάρω έναν ψόφιο, θα του ανοίξω το στομάχι να βγουν τάντερα έξω, να αρχίσει να μυρίζει και θα τον ρίξω μέσα στο νερό. Ελπίζω οι άλλοι να μυρίσουν και να έρθουν κοντά στο σκάφος και την ώρα που θα τρώνε να του καταφέρω να καμακώσω μερικούς. Με αποτέλεσμα, πας και μπορέσω να πιάσω πιο γρήγορα περισσότερους. Αυτός είναι ο σκοπός, έτσι. Πάμε να δούμε κατά πόσο μπορεί να γίνει αυτό. Θα αφήσω τον νεκρό λαγοκέφαλο να πάει λίγο πιο βαθιά και να μαζέψει τους υπόλοιπους γύρω του. Για να δούμε. Είναι τόσο κανίβαλοι όσο λένε? Τα ψάρια ξεκινάνε να τον τρώνε. Είναι φοβερό. Τώρα όμως εγώ με τη σειρά μου θα αρχίσω να ανεβάζω σιγά σιγά προς τα πάνω. Σκοπός μου είναι να τον φέρω στην εμβέλεια του καμακιού. Για να δούμε. Ευκαιρία να εξασκηθώ λίγο και στο σημάδι. Τώρα είναι αρκετά ψηλά. Για να δούμε.
Παιδιά, ακούστε τα δόντια τους καθώς κόβουν κομμάτια σάρκας. Ακούστε. Τελικά δουλεύει. Τελικά δουλεύει. Να δούμε για πόσο. Έχω και την υποβρύχη κάμερα και βλέπουμε πραγματικά τι συμβαίνει από κάτω. Είναι φοβερό. Και οι ίδιοι λαγοκέφαλοι έχουν ανοσία στο δικό τους το δηλητήριο. Οπότε τρώνε το ίδιο τους μια χαρά. Δεν έχουν κανένα θέμα. Μακάρι τα σκατόψαρα να παθαίνανε δηλητηριάσεις και να ψοφάγανε όπως ψοφάει οτιδήποτε άλλο τους τρώει. Αλλά όχι. Δεν έχουν πρόβλημα. Πολύ περίπου σας αφήσω ένα. Πάρτε να. Έτσι. Έτσι τους παίρνουνε μάγκες. Κοίτα τώρα πως στρίβει. Με κίνδυνο να τον χάσω έτσι. Αλλά εγώ δεν θα το χάσω αυτό το μουλάρι. Κοίτα εδώ ένα πράγμα. Κοίτα εδώ ένα πράγμα. Κοίτα εδώ ένα πράγμα. Άκου εδώ. Ωραία πράγμα. Εδώ δες ένα τέρας. Αυτό ήταν λαγοκέφαλος κάποτε. Αλλά αυτό μου δώσε καμιά δεκαριά. Για να δούμε. Λοιπόν, πάρω πάλι το Razbait. Έχει φάει ξύλο το κακόμοιρο. Θα πάρω αυτόν εδώ τον ψόφιο, τον ξεραμένο. Θα τον πιάσουμε έτσι καλά εδώ από τα χυλάκια του. Έτσι. Τον φέρουμε πάλι εδώ. Θα πάρω το μαχαίρι μου, αν το βρω. Γιατί τα έχουν... Να το... Αυτά εδώ που βλέπετε κάτω, παιδιά, είναι κομμάτια ξεραγμένα από τους προηγούμενους λαγοκέφαλους. Λαγοκέφαλους που φάγανε μάλλον τον μαχαιρωμένο. Λοιπόν, θα του κάνω εδώ έτσι ένα κόψιμο. Μόλις ματώσει και βγούνε τα άντερα έξω. Κοίτα εδώ χταπόδι, παιδιά, δείτε. Δείτε εδώ χταπόδια από μέσα. Του άνοιξα το στομάχι που περιέχει. Κοίτα εδώ χταπόδια, παιδιά, δείτε. Δείτε χταπόδια, να. Κοίτα εδώ χταπόδια που ξερνάει. Κοιτάξτε πόσα χταπόδια. Λες, τα έχουν τσακίσει τα χταπόδια, παιδιά, δείτε εδώ. Πω. Για να δούμε. Μπορέσουμε να τους φέρουμε εδώ κοντά. Μπράβο, κοίτα τι ώρα που τρώνε. Δεν ξέρουν όμως το τι θα φάνε. Κοίτα εδώ τώρα πως θα τη φάει αυτός. Είδες πως τον έφαγε. Έλα που δεν θες. Γρήγορα πάνω. Έλα, φύγε από εκεί. Α, κι άλλος εδώ. Κοίτα τώρα που θα αυτός. Τάκ!
στον εγκέφαλο. Κοίτα πως την έφαγε. Παπ. Έτσι, βαθιά. Κοίτα. Τώρα θα φύγει. Άρτονα. Κοίτα πως την έφαγε. Τελείωσε. Νιώθες. Καλώς. Έλα, μπράβο. Φακ. Έλα εδώ. Άλλος, επόμενος. Ωραία φίλε, εδώ και τα καρφιά. Ωραία, αυτός ο χοντρός εδώ πρέπει να τη φάει. Τώρα θα τη φάει αυτός καλά. Έλα εδώ. Μου φύγε, αλλά την έφαγε πολύ καλά. Πάρ' το. Εσύ τελείωσες τώρα. Ένας. Πάμε στον επόμενο. Με φάνε λαγοκέφαλοι. Ναι, έπεσα μέσα στο κοπάδι με τους λαγοκέφαλους και βγήκα με όλα τα δάχτυλά μου. Δεν υπολόγισα καθόλου ότι όλα αυτά που έχουν ξεράσει γλιστράνε. Και κάπως έτσι καθαρίζουμε ή έστω παίρνουμε πίσω ένα κομμάτι από τις θάλασσές μας. Να. Η σαγιονάρα μου έχει μείνει μέσα στο νερό και αυτό είναι πρόβλημα. Πρέπει να την πιάσω. Θα με φάνει λαγοκέφαλη ρε. Μου τρώει την παντόφλα ρε ο άλλος. Ρε μου δάγκωσε την παντόφλα. Κάτσα πάω να πάρω την παντόφλα γιατί δεν είμαι τώρα να χάνω παντόφλα. Παιδιά πάνε στην παντόφλα μου. Φύγε ρε. Είναι και κρόξ. Θα μου φάνε την κρόξ. Πάω να την πάρω. Πω έπεσα μέσα στο νερό. Λέω τώρα θα βγω με κανένα 2 δάχτυλα λιγότερο, παιδιά. Μα δείτε σε πόσο χρόνο βγήκα έξω. Πάω να πάρω την παντόφλα και συνεχίζω. Εδώ μην τρέπεσαι. Έλα. Μπράβο. Πιστεύω να έχεις φάει καμιά δάγκα. Γιατί είδα έναν του της την έπεσε. Έπεσα μέσα στο νερό, είναι δυνατόν. Έπεσα μέσα στο νερό την ώρα που τρώνε όλοι οι λαγοκέφαλοι. Πώς δεν με φάγανε. Αλλά αυτό είναι και μια απόδειξη. Δεν έχουν σκόπο να φάνε εσάς ρε παιδιά. Τρώνε ό,τι βρούνε εκτός από ανθρώπους. Ίσως όχι ακόμα. Κοίτα εδώ τι γίνεται. Έλα εδώ κοντά. Όχι ρε. Έλα εδώ. Πάρτινα. Πάνω. Μη. Να. Έτσι. Θες κι άλλο, έλα. Ελάτε προς τα πάνω εδώ, έλα. Μη φοβάσαι. Δεν θα σε πειράξω πολύ, απλά θα σε καμακώσω.
Σκληρή δουλειά του να είσαι λαγοκεφάλο κυνηγός. Αυτό θα φύγει. Για να δω. Μου φύγε. Ρε. Παιδιά, χρειάζεται ένα γερό πλήσιμο το σκάφος. Γερό πλήσιμο. Πω. Μιλάμε τώρα για γλίτσα. Περπατάω και γλιστράω. Απίστευτο. Ωραία φίλε. Ωραία, αρχίζουμε και γεμίζουμε το σκάφος ρε παιδιά εδώ πέρα. Τι γίνεται και βγαίνουν και άλλοι. Τελείωσες εσύ. Να ο επόμενος που θα δολώσω. Όλα αυτά τα χρόνια αναμονής μας φέρανε σε αυτό το χάλι που βλέπετε. Γιατί για χάλι πρόκειται, έτσι. Ένα πραγματικό χάλι. Άντε τώρα μάζεψέ το. Δεν ξέρω τι να κάνω παιδιά, είναι πάρα πολύ. Δεν τελειώνουνε. Έχω ανεβάσει, νόμιζα, όλο το κοπάδι πάνω στο σκάφος και έχει ακόμα άλλο τόσο. Παλεύω τώρα εδώ πόσο. 2-3 ώρες, έχω κουραστεί και δεν τελειώνουνε. Δεν τελειώνουνε ρε παιδιά, δεν τελειώνουνε. Είναι απίστευτο, απίστευτο. Δεν υπάρχει αυτό ρε, δεν υπάρχει. Αυτό το πράγμα δεν υπάρχει. Άδειο. Κάθε λαγοκέφαλος που δολώνω μου αποφέρει άλλους 7-8 λαγοκέφαλους με το καμάκι. Πρόβλημα. Νόμιζα ότι έχουμε πρόβλημα. Μεγάλο πρόβλημα, έχουμε τεράστιο πρόβλημα. Τεράστιο. Λοιπόν, επαγγελματίες ψαράδες, σας έδωσα ιδέα. Παίξτε μπάλα. Παίξτε μπάλα, αδειάστε τους βυθούς. Και κάτι άκουσα ότι θα τα κάνουν, λέει, και ηχθιάλευρα. Βρήκαν τρόπο, λέει, να τα ψήνουν στους 200 βαθμούς και να καταστρέφεται η τοξίνη. Κάτι τέτοια τέλος πάντων. Δεν έχω σκοπό εγώ να ψήσω λαγοκέφαλο στα 200 βαθμούς και να τον φάω σε καμία περίπτωση. Αλλά είπαν ότι βρήκαν τρόπο να τον κάνουν ηχθιάλευρο για τροφή σε ηχθειοκαλλιέργειες. Ο Θεός να μας βοηθήσει. Τι γίνεται ρε φίλε τώρα αυτό το πράγμα. Ξέρω τι να κάνω πια τώρα. Στο ψαράκι δεν σταματάνε να τρώνε. Είναι φοβερό. Όταν πετάς και μαζεύεις το ψαράκι κόντρα στα ρεύματα και ολυμπάει έτσι όμορφα και ωραία, βαράνε σαν τρελοί, δεν σταματάνε. Είναι φοβερό, είναι το μόνο που δεν πονηρεύονται. Οτιδήποτε άλλο δοκίμασα, να τους φέρνω κοντά στο σκάφος, να τους καμακώνω κλπ. Το μάθανε και δεν γίνονται δύσκολοι. Το ψαράκι που ολυμπάει δεν το βαριούνται, βαράνε συνέχεια και ξανά και ξανά. Είναι φοβερό. Αυτό δείχνει ότι είναι ένας κανονικός κυνηγός. Είχα τις αμφιβολίες μου, έβλεπα και το στόμα σαν παπαγάλου και έτσι και έλεγα τίποτα. Φαντάζομαι ότι τρώνε κοράλια και τρώνε και κανένα χταπόδι, ξέρω εγώ και έτσι. Όχι ρε παιδιά, κυνηγάνε κανονικά. Θα δείτε σε αυτό το βίντεο κάποιες φάσεις που εκτοξεύονται έξω από το νερό ή πάνε με τα χείλια πάνω στο ψαράκι. Είναι απίστευτο, είναι πραγματικά κυνηγοί. Δεν το πιστεύω. Είναι δράμα. Δράμα. Και σαν σουλούπι δεν θυμίζουν κυνηγό ιδιαίτερα, έτσι. Κι όμως είναι. Πάντως είναι κρίμα γιατί είναι πολύ συμπαθητικά ψάρια. Άμα τα δεις σαν φατσούλες, είναι γλυκούλικα. Απλά κάνουν τεράστια ζημιά στο περιβάλλον και δεν τρώγονται. Και έχουν ψαχνό, μαγκές. Έχουν κρέας. Αν τρογόντουσταν, θα ήμασταν όλοι χαρούμενοι. Αλλά δεν τρώγονται. Λοιπόν, κυβερνησούλα, βάλε το χεράκι σου να γίνει κάτι. Μπας και μπει μια σειρά στη θάλασσα. Κάλιο αργά παρά αργότερα. Είναι ήδη αργά. Αλλά θα μπορούσε να ήταν και αργότερα. Εντάξει. Να υπάρξει κάτι που να μας βοηθήσει να γλιτώσουμε από αυτό το χάλι ή έστω να το μετριάσουμε. Εντάξει. Λοιπόν, ψαράδες και μη, σας αγαπώ όλους. Κάντε subscribe στο κανάλι αν δεν το έχετε ήδη κάνει.
υγεία, χαρά και εύχομαι λιγότερους λαγοκέφαλους για το μέλλον. Καλή συνέχεια. Εδώ μιλάμε για... Είναι τεράστιο το πρόβλημα, παιδιά. Εδώ πάνω είναι πόσες στρώσεις το ένα πάνω απ' τ' άλλο. Δηλαδή άμα αρχίσω να σκάβω εδώ μέσα. Τώρα μιλάμε για... Κοιτάξτε εδώ πόσα έχει από κάτω. Κοίτα εδώ. Εδώ κοίτα. Μιλάμε για... Έχω χάσει το μέτρημα, θα τα μετρήσω. Και θα σας πω πόσους έχω βγάλει.